Νέα έρευνα που δημοσιεύτηκε μόλις πριν από 3 εβδομάδες έρχεται να ανατρέψει όσα οι γιατροί σας λένε εδώ και δεκαετίες για την αρτηριακή πίεση. Για πάρα πολλά χρόνια, το μήνυμα ήταν πάντα το ίδιο. Όσο χαμηλότερη, τόσο καλύτερα. Κατεβάστε την πίεσή σας όσο πιο πολύ γίνεται. 12 με 8 είναι ο στόχος. Και αν πέσει πιο κάτω, ακόμη καλύτερα. Όμως, αυτή η νέα μελέτη από το European Heart Journal δείχνει κάτι πραγματικά σοκαριστικό. Για άτομα άνω των 70 ετών, η υπερβολικά χαμηλή πίεση είναι πιο επικίνδυνη από το να είναι ελαφρώς αυξημένη. Αρτηριακή πίεση κάτω από 12 με 7 στους ηλικιωμένους συνδέεται με αυξημένο κίνδυνο βλάβης στα όργανα, βλάβη στον εγκέφαλο, βλάβη στα νεφρά, βλάβη στην καρδιά. Τα ίδια όργανα που προσπαθούμε να προστατεύσουμε, μειώνοντας την πίεση, στην πραγματικότητα τραυματίζονται όταν η πίεση πέφτει υπερβολικά χαμηλά. Είμαι ο Dr. Noah Grant και μετά από 20 χρόνια ως καρδιοχειρουργός θα σας εξηγήσω ποια είναι η ιδανική αρτηριακή πίεση για τη δική σας ηλικία. Όμως δεν θα σας πω ακόμα τους αριθμούς, γιατί αν σας δώσω έναν αριθμό από τώρα, θα τον συγκρίνετε αμέσως με τη δική σας πίεση. Θα αποφασίσετε αν είστε εντάξει ή όχι και κάποιοι από εσάς θα φύγετε χωρίς να καταλάβετε το πιο σημαντικό, γιατί η ηλικία παίζει τόσο καθοριστικό ρόλο. Γιατί οι στόχοι είναι διαφορετικοί για έναν άνθρωπο 75 ετών σε σύγκριση με έναν 45χρονο. Γιατί μία πίεση που θεωρείται ιδανική για έναν νέο άνθρωπο μπορεί να είναι επικίνδυνη για έναν ηλικιωμένο. Πρέπει πρώτα να καταλάβετε τη φυσιολογία, τους μηχανισμούς, την επιστημονική βάση, την έρευνα. Τότε μόνο οι αριθμοί θα βγάλουν νόημα. Αλλά πριν σας εξηγήσω την επιστήμη, πριν σας δώσω οποιονδήποτε στόχο, πρέπει να δείτε τι πραγματικά συμβαίνει όταν η πίεση ενός ηλικιωμένου διατηρείται πολύ χαμηλή για μεγάλο χρονικό διάστημα. Πρέπει να καταλάβετε ότι αυτό δεν είναι θεωρία. Δεν είναι υποθετικό σενάριο. Πρόκειται για πραγματικές βλάβες οργάνων που συμβαίνουν σε πραγματικούς ανθρώπους, επειδή οι γιατροί τους χρησιμοποιούν λάθος στόχους. Γράψτε στα σχόλια ποια είναι η αρτηριακή σας πίεση αυτή τη στιγμή. Και γράψτε επίσης την ηλικία σας. Θέλω να δω το εύρος των πιέσεων και των ηλικιών με τις οποίες έχουμε να κάνουμε, γιατί αυτό επηρεάζει όλα όσα πρόκειται να σας πω. Θέλω τώρα να σας μιλήσω για τον James, γιατί η ιστορία του θα σας κάνει να αμφισβητήσετε όσα μέχρι σήμερα σας έχει πει ο γιατρός σας για την αρτηριακή πίεση. Ο James ήταν 77 ετών όταν τον γνώρισα για πρώτη φορά. Έπαιρνε φάρμακα για την πίεση εδώ και 12 χρόνια. Ο γιατρός του προσπαθούσε επιθετικά να μειώσει την πίεσή του όλα αυτά τα χρόνια. Πρόσθετε συνεχώς νέα φάρμακα, αύξανε τις δόσεις. Ο στόχος ήταν πάντα ο ίδιος. Να φτάσει ο James στο 12 με 8 ή και χαμηλότερα. Ο γιατρός του ακολουθούσε πιστά τις πιο πρόσφατες οδηγίες, έκανε ακριβώς όσα είχε διδαχθεί, αντιμετώπιζε τον James όπως κάθε άλλον ασθενή με υπέρταση. Μετά από 3 χρόνια επιθετικής αγωγής, η αρτηριακή πίεση του James ήταν 11,8 με 7,2. Ο γιατρός του ήταν ενθουσιασμένος. «Τέλειοι αριθμοί», του είπε. «Ακριβώς εκεί που θέλουμε να είστε. Ο κίνδυνος για έμφραγμα και εγκεφαλικό είναι όσο χαμηλός γίνεται». Ο James έγνεψε καταφατικά, δέχτηκε τα συγχαρητήρια, αλλά μέσα του δεν ένιωθε καλά. Στην πραγματικότητα ένιωθε χάλια. Όμως δεν ήθελε να παραπονεθεί. Οι αριθμοί του ήταν τέλειοι, άρα το πρόβλημα θα έπρεπε να είναι κάτι άλλο. Ίσως απλώς η ηλικία. Ο James ήταν εξαντλημένος συνεχώς. Μία κόπωση που δεν έφευγε ποτέ, όσο κι αν κοιμόταν. Ξυπνούσε μετά από 8 ώρες ύπνου και ένιωθε σαν να μην είχε κοιμηθεί καθόλου. Ξυπνούσε μετά από 8 ώρες ύπνου και ένιωθε σαν να μην είχε κοιμηθεί καθόλου. Το μυαλό του ήταν θολό. Δεν μπορούσε να συγκεντρωθεί, δεν μπορούσε να θυμηθεί πράγματα. Έμπαινε σε ένα δωμάτιο και ξεχνούσε γιατί πήγε εκεί. Ξεκινούσε μια πρόταση και έχανε τη σκέψη του στη μέση της φράσης. Η γυναίκα του το παρατήρησε. «Δεν είσαι ο εαυτός σου», του έλεγε. «Δείχνεις μπερδεμένος, απόμακρος, σαν να μην είσαι πραγματικά εδώ». Ο James συμφωνούσε. Ένιωθε σαν να ζούσε μέσα σε μια μόνιμη ομίχλη. Όμως ήταν 77 ετών. Πιθανότατα, σκεφτόταν, αυτό ήταν απλώς φυσιολογική γύρανση, ίσως αρχή άνοιας. Ο James ένιωθε επίσης συχνά ζαλάδες, ειδικά όταν σηκωνόταν όρθιος, αλλά μερικές φορές και όταν καθόταν, ακόμη και χωρίς προφανή λόγο. Το δωμάτιο άρχιζε να γυρίζει για λίγα δευτερόλεπτα. Έπρεπε να κρατηθεί από κάπου για να σταθεί. Είχε πέσει 2 φορές μέσα σε 6 μήνες. 1 φορά στο μπάνιο και 1 στην κουζίνα. Δεν είχε σοβαρούς τραυματισμούς, μόνο μελανιές. Όμως οι πτώσεις τον τρόμαξαν. Τρόμαξαν και τη γυναίκα του. Άρχισε να κινείται πολύ προσεκτικά, πολύ αργά.
Χρησιμοποιούσε μπαστούνι, παρότι δεν πίστευε ότι το χρειαζόταν πραγματικά, απλώς για ασφάλεια. Το χειρότερο όμως ήταν η πνευματική επιδείνωση. Ο Τζέιμς ήταν πάντα οξυδερκής, πνευματώδης, με εξαιρετική μνήμη. Όμως μέσα σε αυτά τα 3 χρόνια με πίεση 11,8 με 7,2, η νοητική του λειτουργία είχε μειωθεί αισθητά. Δεν μπορούσε πλέον να λύσει σταυρόλεξα, του φαίνονταν πολύ δύσκολα. Δεν μπορούσε να παρακολουθήσει σύνθετες τηλεοπτικές σειρές. Δεν μπορούσε να διαχειριστεί τα οικονομικά του. Η γυναίκα του ανέλαβε να πληρώνει τους λογαριασμούς, να διαχειρίζεται τους λογαριασμούς τους. Ο Τζέιμς ένιωθε ότι έχανε τον εαυτό του, ότι μετατρεπόταν σε κάποιον που δεν αναγνώριζε. Έναν μπερδεμένο ηλικιωμένο, αντί για τον οξυδερκή άνθρωπο που ήταν πάντα. Τελικά, η γυναίκα του επέμεινε να επισκεφθούν έναν νευρολόγο, ίσως να ήταν Αλτσχάιμερ. Ίσως να χρειαζόταν φαρμακευτική αγωγή για άνοια. Ο νευρολόγος προχώρησε σε γνωστικά τεστ. Ο Τζέιμς είχε χαμηλή βαθμολογία, χαμηλότερη από αυτή που θα αναμενόταν για την ηλικία και το μορφωτικό του επίπεδο. Ο νευρολόγος ζήτησε μαγνητική τομογραφία εγκεφάλου. Τα αποτελέσματα έδειξαν ήπια νόσο των μικρών αγκίων. Ορισμένες περιοχές του εγκεφάλου δεν λάμβαναν επαρκή αιμάτωση, πρώιμα σημάδια αγκιακής άνοιας. Αυτό ήταν ανησυχητικό. Ο νευρολόγος είπε: «Πρέπει να το παρακολουθούμε πολύ στενά. Ίσως χρειαστεί να ξεκινήσουμε σύντομα φάρμακα για την άνοια». Όμως στη συνέχεια ο νευρολόγος ρώτησε για την αρτηριακή πίεση. «Ποια είναι συνήθως η πίεσή σας?» Ο Τζέιμς απάντησε ότι ήταν πολύ καλά ρυθμισμένη. 11,8 με 7,2. Τέλεια, σύμφωνα με τον γιατρό του. Ο νευρολόγος σταμάτησε για λίγο. Κοίταξε τον φάκελο του Τζέιμς. Κοίταξε την ηλικία του. «Ήριντα 7. Αυτό είναι αρκετά χαμηλό για την ηλικία σας», είπε. «Ειδικά η διαστολική. Το 7,2 μπορεί να μην προσφέρει επαρκή πίεση αιμάτωσης στον εγκέφαλό σας. Ο εγκέφαλος χρειάζεται αρκετή πίεση για να προωθηθεί το αίμα, ειδικά όταν υπάρχει νόσος μικρών αγκίων. Έχετε νιώσει θολούρα, κόπωση, ζαλάδες?» Ο Τζέιμς απάντησε ναι, όλα αυτά, συνεχώς. Ο νευρολόγος επικοινώνησε με τον θεράποντα γιατρό του Τζέιμς. Συζήτησαν την περίπτωση. Ο νευρολόγος πρότεινε ότι η αρτηριακή πίεση του Τζέιμς ίσως ήταν υπερβολικά χαμηλή και ότι η επιθετική μείωση της πίεσης μπορεί να συνέβαλε στη γνωστική του επιδείνωση. Ο θεράπων γιατρός ήταν δύσπιστος. «Οι οδηγίες λένε 12 με 8, είπε. «Απλώς ακολουθούμε τις βέλτιστες πρακτικές». Όμως ο νευρολόγος αντέδρασε. «Οι οδηγίες βασίζονται σε μελέτες με μεσήλικες, όχι με ανθρώπους στα τέλη της δεκαετίας των 70. Ο εγκέφαλος του Τζέιμς μπορεί να χρειάζεται υψηλότερη πίεση». Τελικά συμφώνησαν να μειώσουν προσεκτικά τα φάρμακα για την πίεση, να αφήσουν την πίεση να ανέβει ελαφρώς, να παρακολουθούν στενά. Μέσα σε 2 εβδομάδες μείωσαν τη φαρμακευτική αγωγή περίπου κατά 40%. Η αρτηριακή πίεση του Τζέιμς ανέβηκε στο 13,8 με 8,2. Ο θεράπων γιατρός ένιωθε άβολα. «Αυτό είναι πολύ υψηλό», είπε. «Αυξάνουμε τον κίνδυνο εγκεφαλικού». Όμως ο νευρολόγος διαφώνησε. «Ας του δώσουμε έναν μήνα, να δούμε πώς νιώθει, να επαναλάβουμε τα γνωστικά τεστ». Μέσα σε 1 εβδομάδα, ο Τζέιμς ένιωσε διαφορετικός. Η ομίχλη άρχισε να υποχωρεί. Η ενέργειά του βελτιώθηκε. Μπορούσε να σκέφτεται πιο καθαρά, να συγκεντρώνεται καλύτερα. Στις 2 εβδομάδες το παρατήρησε και η γυναίκα του. «Είσαι πιο πολύ ο εαυτός σου», του είπε. «Είσαι πιο παρόν, πιο συμμετοχικός». Στις 4 εβδομάδες, ο Τζέιμς επανέλαβε τα γνωστικά τεστ. Οι βαθμολογίες του είχαν βελτιωθεί σημαντικά. Όχι τέλειες, αλλά πολύ καλύτερες από πριν. Ο νευρολόγος έμεινε έκπληκτος. «Αυτή είναι εντυπωσιακή βελτίωση σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα», είπε. «Πιστεύω ότι η πίεσή σας ήταν υπερβολικά χαμηλή. Ο εγκέφαλός σας δεν λάμβανε επαρκή αιμάτωση. Τώρα λαμβάνει, γι' αυτό νιώθετε καλύτερα». 6 μήνες αργότερα, ο Τζέιμς ήταν σταθερός στο 13,8 με 8,2. Η γνωστική του λειτουργία συνέχισε να βελτιώνεται. Έλυνε ξανά σταυρόλεξα, διαχειριζόταν τα οικονομικά του, παρακολουθούσε σύνθετες τηλεοπτικές σειρές, δεν είχε άλλες πτώσεις, δεν είχε ζαλάδες, η ενέργειά του ήταν καλή, η διαυγιά του καλή. Ένιωθε 10 χρόνια νεότερος. Και η μαγνητική του έδειξε ότι η νόσος των μικρών αγκίων δεν είχε προχωρήσει. Ίσως μάλιστα να είχε βελτιωθεί ελαφρώς. Ο εγκέφαλός του λάμβανε πλέον επαρκή αιμάτωση. Τα όργανα προστατεύονταν. «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι η τέλεια πίεσή μου στην πραγματικότητα μου έκανε κακό», μου είπε ο Τζέιμς. «Για 3 χρόνια ένιωθα χάλια, ενώ ο γιατρός μου έλεγε ότι οι αριθμοί μου ήταν τέλειοι. 3 χρόνια γνωστικής επιδείνωσης. 3 χρόνια να νιώθω ότι έχανα το μυαλό μου.
Και όλα αυτά επειδή η πίεσή μου ήταν πολύ χαμηλή για την ηλικία μου. Αν εκείνος ο νευρολόγος δεν είχε συνδέσει τα κομμάτια, πιθανότατα τώρα θα έπαιρνα φάρμακα για άνοια ή θα ήμουν σε γυροκομείο. Και όλα αυτά από μια πίεση που υποτίθεται ότι με προστάτευε. Τώρα, γράψτε στα σχόλια αν έχετε νιώσει όπως ο James. Γράψτε θολούρα, κούραση ή ζαλάδα, αν έχετε αυτά τα συμπτώματα, ενώ ο γιατρός σας λέει ότι η πίεσή σας είναι καλά ρυθμισμένη. Πρέπει να δω πόσοι άνθρωποι το βιώνουν αυτό. Η ιστορία του James θα έπρεπε να σας θυμώνει, γιατί αυτό συμβαίνει σε χιλιάδες ηλικιωμένους, ίσως και σε εκατομμύρια. Οι γιατροί τους ακολουθούν οδηγίες σχεδιασμένες για νεότερους ανθρώπους, μειώνοντας επιθετικά την αρτηριακή πίεση σε επίπεδα που είναι υπερβολικά χαμηλά για ένα γερασμένο σώμα. Και έτσι προκαλούνται βλάβες οργάνων, γνωστική έκπτωση, πτώσεις, απώλεια ανεξαρτησίας, ενώ όλοι πιστεύουν ότι προσφέρουν άριστη φροντίδα. Αλλά γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί οι γιατροί χρησιμοποιούν τους ίδιους στόχους αρτηριακής πίεσης για έναν άνθρωπο 45 ετών και έναν άνθρωπο 75 ετών όταν η φυσιολογία τους είναι εντελώς διαφορετική. Υπάρχουν 5 λόγοι. 5 πράγματα που οι γιατροί πιστεύουν για την αρτηριακή πίεση και που τους οδηγούν στο να χρησιμοποιούν ακατάλληλους στόχους για τους ηλικιωμένους. Θα σας δείξω αυτές τις 5 λανθασμένες πεποιθήσεις. Και μετά θα σας δείξω τι λέει πραγματικά η επιστημονική έρευνα. Και στη συνέχεια θα σας δώσω στόχους ανά ηλικία που προστατεύουν τα όργανα χωρίς να τα βλάπτουν. Λανθασμένη πεποίθηση. Η 5η είναι ότι όσο χαμηλότερη είναι η αρτηριακή πίεση, τόσο καλύτερα, ανεξάρτητα από την ηλικία. Αυτή η πεποίθηση προέρχεται από μελέτες που έγιναν κυρίως σε μεσήλικες ενήλικες. Οι μελέτες έδειξαν ότι σε άτομα ηλικίας 40 έως 60 ετών, η χαμηλότερη αρτηριακή πίεση συνδεόταν με χαμηλότερο κίνδυνο εμφράγματος και εγκεφαλικού. Αυτό ισχύει για αυτή την ηλικιακή ομάδα. Όμως, αυτές οι μελέτες δεν περιλάμβαναν πολλούς ανθρώπους άνω των 75 ετών και όσες το έκαναν έδειξαν διαφορετικά αποτελέσματα. Παρ' όλα αυτά, οι γιατροί γενίκευσαν και υπέθεσαν ότι το όσο χαμηλότερα τόσο καλύτερα ισχύει για όλους. Αυτό είναι λάθος. Στους ηλικιωμένους, η υπερβολικά χαμηλή αρτηριακή πίεση μειώνει την πίεση αιμάτωσης προς τα ζωτικά όργανα. Ο εγκέφαλος βρίσκεται στο ανώτερο σημείο του σώματος. Το αίμα πρέπει να κινηθεί προς τα πάνω, ενάντια στη βαρύτητα. Αν η πίεση είναι πολύ χαμηλή, η ροή αίματος προς τον εγκέφαλο μειώνεται. Το ίδιο ισχύει και για τα νεφρά, τα οποία χρειάζονται επαρκή πίεση για να φιλτράρουν σωστά το αίμα. Ο καρδιακός μυς χρειάζεται επαρκή διαστολική πίεση κατά τη φάση της χαλάρωσης. Πολύ χαμηλή πίεση σημαίνει ανεπαρκή αιμάτωση. Τα όργανα υποφέρουν. Τα ίδια όργανα που προσπαθούμε να προστατεύσουμε. Αλλά τι δείχνει πραγματικά η επιστημονική έρευνα? Ποια αρτηριακή πίεση είναι όντως ιδανική για διαφορετικές ηλικιακές ομάδες? Η απάντηση είναι πιο σύνθετη από το 12 με 8 για όλους. Μια μεγάλη μελέτη που δημοσιεύτηκε πέρυσι παρακολούθησε 15.000 ενήλικες άνω των 70 ετών για 10 χρόνια. Κατέγραψαν την αρτηριακή πίεση, τα αποτελέσματα στην υγεία και τη θνησιμότητα. Διαπίστωσαν ότι η σχέση μεταξύ αρτηριακής πίεσης και αποτελεσμάτων υγείας αλλάζει με την ηλικία. Σε άτομα 70 έως 75 ετών, η ιδανική συστολική αρτηριακή πίεση ήταν 13 έως 14. Κάτω από 12 συνδεόταν με αυξημένη θνησιμότητα και αυξημένη γνωστική έκπτωση. Πάνω από 15 συνδεόταν με αυξημένο κίνδυνο εγκεφαλικού. Όμως το εύρος 13 έως 14 ήταν το ιδανικό σημείο, με τα καλύτερα συνολικά αποτελέσματα. Σε άτομα 75 έως 80 ετών, το βέλτιστο εύρος ήταν ελαφρώς υψηλότερο, 13,5 έως 14,5 συστολική. Αυτή η ομάδα είχε τη χαμηλότερη θνησιμότητα, την καλύτερη λειτουργικότητα και την καλύτερη γνωστική κατάσταση. Οι άνθρωποι με πίεση κάτω από 12,5 είχαν χειρότερα αποτελέσματα από εκείνους με πίεση γύρω στο 14. Το σώμα τους χρειαζόταν την υψηλότερη πίεση για να διατηρεί επαρκή αιμάτωση των οργάνων. Σε άτομα άνω των 80 ετών, το ιδανικό εύρος ήταν ακόμη υψηλότερο, 14 έως 15 συστολική. Οι άνθρωποι αυτής της ηλικιακής ομάδας με πίεση κάτω από 13 είχαν σημαντικά αυξημένη θνησιμότητα, περισσότερες πτώσεις, μεγαλύτερη γνωστική έκπτωση, περισσότερες νοσηλίες. Τα γερασμένα σώματά τους, με άκαμπτα αγκία και μειωμένη ευαισθησία των βαροϊποδοχέων, χρειάζονταν υψηλότερη πίεση για να λειτουργούν σωστά. Όμως οι περισσότεροι γιατροί δεν γνωρίζουν αυτή την έρευνα ή την έχουν ακούσει, αλλά συνεχίζουν να ακολουθούν παλιές οδηγίες ή φοβούνται να αφήσουν την αρτηριακή πίεση να είναι υψηλότερη, ακόμη και όταν αυτό είναι απολύτως κατάλληλο για την ηλικία. Έτσι συνεχίζουν να στοχεύουν στο 12 με 8,
Και οι ασθενείς υποφέρουν, όπως υπέφερε και ο James. Αλλά ακόμα δεν σας λέω τους ακριβείς στόχους για τη δική σας ηλικία. Λανθασμένη πεποίθηση. Η τέταρτη είναι ότι η βλάβη των αιμοφόρων αγκίων είναι το κύριο πρόβλημα σε όλες τις ηλικίες. Στις νεαρούς και μεσήλικες ενήλικες, το κύριο πρόβλημα με την υψηλή αρτηριακή πίεση είναι η μακροχρόνια βλάβη στα αιμοφόρα αγκία. Με την πάροδο δεκαετιών, η υψηλή πίεση καταστρέφει το ενδοθήλιο, προκαλεί αθυροσκλήρωση και οδηγεί σε έμφραγμα και εγκεφαλικό 20, 30 ή και 40 χρόνια αργότερα. Γι' αυτό και η επιθετική μείωση της πίεσης στη μέση ηλικία έχει νόημα. Προλαμβάνεις βλάβες που θα εμφανίζονταν πολλές δεκαετίες μετά. Όμως στους ηλικιωμένους, ο υπολογισμός αλλάζει. Ένας άνθρωπος 75 ετών δεν έχει μπροστά του δεκαετίες για να συσσωρευτεί βλάβη. Ο άμεσος κίνδυνος από μια υπερβολικά χαμηλή αρτηριακή πίεση μπορεί να ξεπερνά τον μακροπρόθεσμο κίνδυνο μιας μέτρια αυξημένης πίεσης. Οι πτώσεις λόγω χαμηλής πίεσης μπορούν να σκοτώσουν μέσα σε λίγες ημέρες. Η γνωστική έκπτωση από ανεπαρκή αιμάτωση του εγκεφάλου μπορεί να καταστρέψει την ποιότητα ζωής μέσα σε μήνες. Αυτή η άμεση κίνδυνη είναι πιο σημαντική από θεωρητικά ωφέλη που ίσως εμφανιστούν δεκαετίες στο μέλλον. Η λανθασμένη πεποίθηση νούμερο 3 είναι ότι οι ίδιοι μηχανισμοί ισχύουν σε όλες τις ηλικίες. Τα αιμοφόρα αγκία των νέων ανθρώπων είναι εύκαμπτα και ελαστικά. Μπορούν να προσαρμόζονται γρήγορα στις αλλαγές της πίεσης. Οι βαροϋποδοχείς ανιχνεύουν τις μεταβολές της πίεσης μέσα σε δευτερόλεπτα και κάνουν τις απαραίτητες ρυθμίσεις. Οι νέες καρδιές αντλούν δυνατά. Οι νέοι νεφροί φιλτράρουν αποτελεσματικά. Όλα λειτουργούν σωστά. Όμως τα αιμοφόρα αγκία στους ηλικιωμένους είναι άκαμπτα. Η αρτηριοσκλήρυνση τα κάνει λιγότερο ικανά να διαστέλλονται και να συστέλλονται. Οι βαροϋποδοχείς γίνονται λιγότερο ευαίσθητοι, δεν αντιδρούν τόσο γρήγορα στις αλλαγές της πίεσης. Οι ηλικιωμένες καρδιές μπορεί να μην αντλούν τόσο δυνατά. Οι ηλικιωμένοι νεφροί μπορεί να μην φιλτράρουν τόσο αποτελεσματικά. Αυτές οι αλλαγές που σχετίζονται με την ηλικία σημαίνουν ότι το σώμα ενός ηλικιωμένου χρειάζεται διαφορετική αρτηριακή πίεση για να λειτουργεί σωστά. Αυτό που λειτουργεί για έναν 45χρονο δεν λειτουργεί για έναν 75χρονο. Η λανθασμένη πεποίθηση νούμερο 2 είναι ότι οι οδηγίες ισχύουν το ίδιο για όλους. Οι ιατρικές οδηγίες βασίζονται σε μελέτες πληθυσμών. Βρίσκουν τι λειτουργεί για το μέσο άνθρωπο. Όμως οι άνθρωποι δεν είναι μέσοι όροι. Ένας εύθραυστος 80χρονος με πολλαπλά προβλήματα υγείας είναι πολύ διαφορετικός από έναν υγιή 65χρονο. Ένα άτομο με προηγούμενα εγκεφαλικά χρειάζεται διαφορετικούς στόχους από κάποιον χωρίς καρδιαγγειακό ιστορικό. Κάποιος με χρόνια νεφρική νόσο χρειάζεται διαφορετικούς στόχους από κάποιον με υγιή νεφρά. Οι οδηγίες δίνουν σημεία εκκίνησης, αλλά οι άνθρωποι χρειάζονται εξατομικευμένους στόχους. Παρ' όλα αυτά, πολλοί γιατροί εφαρμόζουν τις οδηγίες άκαμπτα. Βλέπουν το 12 με 8 και στοχεύουν εκεί, ανεξάρτητα από την ηλικία, την ευθραυστότητα, τις άλλες παθήσεις ή το πώς νιώθει ο ασθενής. Αυτή η αμαγειρική ιατρική αγνοεί τις ατομικές διαφορές, αγνοεί τον τρόπο με τον οποίο ανταποκρίνονται οι άνθρωποι στη θεραπεία. Ο James ένιωθε απέσια στο 11,8 με 7,2, αλλά ο γιατρός του τον κρατούσε εκεί επειδή έτσι έλεγαν οι οδηγίες. Αγνοούσε τα συμπτώματα, αγνοούσε τη λειτουργικότητα, ακολουθούσε τυφλά τους αριθμούς. Και η λανθασμένη πεποίθηση νούμερο 1, η πιο επιβλαβής από όλες, είναι ότι τα συμπτώματα του ασθενούς δεν έχουν τόση σημασία όσο οι αριθμοί της αρτηριακής πίεσης. Οι γιατροί εκπαιδεύονται να εστιάζουν σε αντικειμενικές μετρήσεις. Εργαστηριακές τιμές, μετρήσεις πίεσης, απεικονιστικές εξετάσεις, αυτά είναι μετρήσιμα, επαναλήψιμα, επιστημονικά. Τα υποκειμενικά συμπτώματα όμως, συχνά απορρίπτονται ως ασαφή, αναξιόπιστα. Όλοι κουράζονται που και που. Η θολούρα είναι απλώς γύρανση. Η ζαλάδα μάλλον οφείλεται σε κάτι άλλο. Όμως τα συμπτώματα έχουν σημασία. Είναι ο τρόπος με τον οποίο το σώμα σου λέει ότι κάτι δεν πάει καλά. Η κόπωση του James, η νοητική θολούρα και οι ζαλάδες ήταν όλα σημάδια ότι η αρτηριακή του πίεση ήταν υπερβολικά χαμηλή. Το σώμα του το φώναζε, αλλά ο γιατρός του αγνόησε τα συμπτώματα επειδή οι αριθμοί φαίνονταν καλοί. Αυτό είναι ανάποδο. Οι αριθμοί πρέπει να υπηρετούν τη λειτουργία. Αν κάποιος νιώθει χάλια, παρότι οι αριθμοί είναι καλοί, τότε οι αριθμοί δεν είναι στην πραγματικότητα καλοί για αυτό το άτομο. Τώρα γράψτε στα σχόλια ποια λανθασμένη πεποίθηση θεωρείτε πιο επιβλαβή. Γράψτε όσο χαμηλότερα τόσο καλύτερα, ή οι οδηγίες για όλους, ή αγνοούμε τα συμπτώματα, ή όποια άλλη πιστεύετε ότι προκαλεί τα περισσότερα προβλήματα. Θέλω να δω τι σκέφτεται ο κόσμος.
Αυτές οι 5 λανθασμένες πεποιθήσεις οδηγούν τους γιατρούς στο να χρησιμοποιούν ακατάλληλους στόχους αρτηριακής πίεσης για τους ηλικιωμένους.